Μπορώ. Να σου πω να κάνουμε μια παύση και να το ξεκινήσουμε ξανά σε λίγο. Δεν μπορώ άλλο. Τρομακτικές ιστορίες, όπα τι έγινε εδώ. Σας είχα πει ότι θα έχουμε ξανά τρομακτικές ιστορίες από Σεπτέμβρη. Παρ' όλα αυτά, ό,τι βίντεο και να έκανα, το πρώτο σχόλιο από κάτω με τα περισσότερα likes ήταν κάνε τρομακτικές ιστορίες. Οπότε είπαμε να κάνουμε ένα καλοκαιρινό, τώρα που τελειώνει και ο μήνας, βασικά καλό μήνα τώρα που το βλέπετε είναι Αύγουστος. Καλό και ευλογημένο Αύγουστο να έχουμε. Καλό Αυγουστάκι. Αυτό το part που ανεβάζουμε τώρα δεν θα το ονομάσω part 11, ούτε season 2. Είναι κάτι ενδιάμεσο. Πού πάμε ρε παιδί μου πριν κλείσουμε τα 40 όταν πεθαίνουμε? Κάπου εκεί είναι και αυτό το part που βλέπετε σήμερα. Είμαστε εδώ με τον D, όπως πάντα, για να διαβάσουμε και να σχολιάσουμε τις παραφυσικές εμπειρίες που έχετε βιώσει. Εμείς εδώ βίντεο ανεβάζουμε κάθε Κυριακή και Τετάρτη. Αν δεν θέλετε να χάνετε τα επόμενα, μπορείτε να κάνετε μία έγγραφη στο κανάλι, να χτυπήσετε και το καμπανάκι και μπορείτε να έρθετε να μας βρείτε και στο Instagram αν θέλετε να συμμετέχετε σε επόμενα διαδραστικά βίντεο. Εδώ κάνουμε πολλά διαδραστικά βίντεο. Κάνουμε το σημερινό, κάνουμε catfish, κάνουμε άβολες στιγμές, κάνουμε τα πάντα. Αυτά ισχύουν γενικά. Για αυτό το μήνα τον Αύγουστο μπορεί να έχουμε κάποιες αλλαγούλες στο πρόγραμμα, γιατί θα το πάμε το τριημεράκι μας, θα τις πάμε τις διακοπούλες μας. Οπότε κάποια στιγμή μπορεί να μην ανεβάσουμε ή να ανεβάζουμε τύπου μία φορά τη βδομάδα, αλλά δεν είναι τίποτα σίγουρο. Μπορείτε να έρθετε και στο Instagram να ενημερώνεστε. Ελπίζω αυτό το βίντεο να σας βρίσκει κάπου μαζί με φίλους, βράδυ και φωτιά και creepy. Το πιστεύω ότι ο γείτονας αποφάσισε τώρα να ανοίξει το τρυπάνι. Πάμε να περάσουμε στο βίντεο. Πριν χρόνια... Δεν γίνεται. Είχαμε πάει με το αγόρι μου να ράξουμε σε ένα μέρος στο οποίο βρισκόταν ένα σπίτι. Δεν καταλαβαίνεις, την έβρα έχω. Ξέρω. Είχαμε πάει με το αγόρι μου να ράξουμε σε ένα μέρος στο οποίο βρισκόταν ένα σπίτι το οποίο ήταν... Να σου πω να κάνουμε μια παύση και να το ξεκινήσουμε ξανά σε λίγο. Δεν μπορώ άλλο. Παιδί μου, τι κάνεις? Σε παρακαλώ, βάλ' το στο βίντεο αυτό το πράγμα. Τι κάνεις? Take 2. Να φύγει το κακό από το σπίτι. Η δική μου τρομακτική ιστορία είναι η εξής. Όταν ήμουν 15, ξαφνικά έχασα από καρδιά τον ονό μου τον Άρη. Είχαμε μια πολύ ιδιαίτερη σχέση, ήταν αδελφικός φίλος του πατέρα μου, άρα καταλαβαίνεις το κλίμα ήταν πολύ βαρύ, όπως είναι άλλωστε και πάντα όταν φεύγει ένας νέος άνθρωπος. Εγώ από μικρή, πολύ κλειστή σαν χαρακτήρα σε αυτά που με πονάνε, το είχα κρατήσει όλο μέσα μου. Δεν μου άρεσε να ξεσπάω μπροστά σε άλλους, έτσι ξέκλεβα στιγμές που ήμουν μόνη στο σπίτι για να θρηνήσω με το δικό μου τρόπο και χωρίς κάποιον πάνω από το κεφάλι μου. Ήταν λοιπόν μεσημέρι, καθόμουν στο μεσαίο όροφο του σπιτιού μου και είχα βάλει κασέτες από το γάμο των γονιών μου και τη βάφτισή μου, που ήταν μέσα και ο Άρης και εγώ. Σε αυτό το σημείο να πω ότι το πατρικό μου είναι μια μεζονέτα σε οικισμό μέσα σε επαρχία. Επειδή ήταν Σάββατο, έπαιζαν πολλά παιδιά έξω στον οικισμό, αλλά και στον δρόμο και γενικότερα υπήρχε κίνηση. Εκεί λοιπόν που εγώ έκλαιγα, βλέποντας τις κασέτες και έχοντας μια φωτογραφία δικιά μου και του Άρη στα χέρια μου και μονολογούσα μέσα στη θλίψη μου, είπα κάτι του τύπου «Μακάρι να μου έδινες ένα σήμα ότι είσαι εδώ, ότι με ακούς, ότι ξέρεις ότι σ' αγαπάω». Και έτσι όπως κλαίω και σκέφτομαι αυτά, ξαφνικά χτυπάει η πόρτα μια φορά. Κατευθείαν τεινάζομαι, σκουπίζω τα μάτια μου, κλείνω κασέτες, αφήνω τη φωτογραφία κτλ. Και πάω να ανοίξω να δω ποιος είναι. Ανοίγω και δεν είναι κανείς. Θορυβούμε, αλλά για πολύ λίγο, καθώς λέω ότι θα παράκουσα πάνω στην ταραχή μου και με το που ξανακάθομαι στον καναπέ και πιάνω τη φωτογραφία και τη σφίγγω πάνω μου, ξαναχτυπάει η πόρτα, αλλά αυτή τη φορά 2 φορές. Εκεί αρχίζω και αγριεύομαι, αλλά η λογική μου, ούσα υπερβολικά ρεαλίστρια, μου λέει πως κάποιος με τρολάρει. Σκέφτομαι τα παιδιά που ήταν έξω και έπαιζαν και ότι ίσως είναι ένα είδος φάρσας. Επομένως, πριν ανοίξω, κοιτάω στο παράθυρο που ήταν δίπλα ακριβώς από την εξώπορτα και δεν ήταν κανείς. Κοιτάω και από το ματάκι της πόρτας, πάλι κανείς. Ανοίγω για λίγο την πόρτα, κοιτάω δεξιά-αριστερά στη βεράντα, κανένας. Έχω πια τρομάξει, αλλά πάλι καθησυχάζω τον εαυτό μου, λέγοντας πως μάλλον είμαι πολύ ευάλωτη λόγω της κατάστασης. Και έτσι, αφού κλείνω την πόρτα, μένω εκεί κάποια δευτερόλεπτα, όρθια και λέω δυνατά απευθυνόμενη και καλά στον ονό μου: θα τρελαθώ με αυτό που έγινε, πώς γίνεται να μην υπάρχεις πια? Και τότε Λίλη χτύπησε η πόρτα μπροστά μου 3 φορές δυνατά. Όπου έχω τσουτσουριάσει ολόκληρος. 3 χτύπη δυνατά και καθαρά.
Εκεί πια χαίστηκα πάνω μου, έφυγε κάθε ορθολογική σκέψη, άρχισα να κλαίω και να φωνάζω φύγε, φύγε. Βγήκα από το σπίτι, όπως ήμουν με τις πιτζάμες και τις παντόφλες και πήγα στη γιαγιά μου. Φυσικά δεν είπα τίποτα σε κανέναν παρά μόνο μετά από πολύ καιρό. Η μαμά του νονού μου είχε αντίστοιχες εμπειρίες και όλες κράτησαν μέχρι να κάνουμε τα 40 του. Αξίζει να πω ότι το ίδιο βράδυ του σκηνικού που σε περιέγραψα, είδα τον Άρη στον ύπνο μου. Να μου λέει ότι ήρθε και δεν του άνοιξα. Θέλω να σου πω ότι η ιστορία με περίεργα γεγονότα που σχετίζονται με εμένα και τον νονό μου συνεχίστηκε για αρκετά χρόνια, καθώς στα γενέθλιά μου ήρθε ένα μήνυμα από το κινητό του, παλιότερο, το οποίο έλεγε «Με ταχυδρόμο την καρδιά και την ψυχή αεροπλάνο, στέλνω τα χρόνια μου πολλά σε εκείνους που δεν φτάνω». Κοίτα πώς έχω γίνει. Συγγνώμη, κοίτα λίγο. Έχω γίνει. Έχουν βγει τρίχες κάτω από το δέρμα μου. Έχουν βγει τρίχες που ακόμα δεν έχουν φυτρώσει. Και όταν τσεκάραμε το κινητό του, ήταν φυσικά κλειστό και χωρίς κάρτα SIM μέσα. Επίσης, 2 χρόνια μετά που ήμουν τρίτη λυκείου, ήρθε νέος καθηγητής φιλόλογος στο σχολείο μου για 1 χρονιά, κάτι που δεν συνηθίζεται στα μέρη μας γιατί όσοι έχουν διοριστεί από παλιά δεν αλλάζουν. Ο οποίος έμοιαζε απίστευτα πολύ στον νονό μου, σε σημείο που όταν τον είδα για λίγο τα έχασα. Και όταν μας γνώρισε, ενώ έκανε σε όλους εισαγωγικές ερωτήσεις, π.χ. τι θες να περάσεις κτλ., εμένα με ρώτησε αν δεν με είχαν βαφτίσει με νεξιά, πώς θα ήθελα να με είχαν βαφτίσει. Μας δουλεύει. Σε αυτήν την ιστορία ανατρέχιασα πάρα πολύ. Ανατρέχιασα σε κάθε φορά που μου λέγεις ότι χτύπαγε την πόρτα. Να σου πω κάτι. Κι εγώ εχθές που ήμουν μόνη μου άκουγα κάτι περίεργα, αλλά πλέον έχω πιστεί ότι τα ακούω επειδή διαβάζω τρομακτικές ιστορίες. Άκουσα κάτι σαν κραυγούλες σε κάποια φάση. Κραυγούλες. Κραυγούλες. Κοίτα. Να ακούσεις κάνα γδούπο, ρε παιδί μου, να πούνε αλλά κραυγούλες είναι λίγο περίεργο. Ήταν υπόκοφες. Δουλεύω αποκλειστική σε νοσοκομείο στην επαρχία. Ήδη είναι τρομακτική η ιστορία. Δεν χρειάζεται να μου πει κάτι άλλο. Μία μέρα που είχα νυχτερινή βάρδια και όλα κυλούσαν νορμάλ, μη σου πω και βαρετά, κατά τις 3, εκεί που δεν περνάει η ώρα και κοιτάς το ρολόι, μήπως πέρασε 1 λεπτό για να πάω στο σπιτάκι σου πιο νωρίς, αποφασίζω να κάνω μία βόλτα έξω στο διάδρομο. Και εκεί που βγαίνω από το θάλαμο, καταλαβαίνω ότι κλείνουν όλα τα φώτα πίσω μου και γυρνάω απότομα και εκείνη την ώρα ξαναανάβουν. Μετά από λίγο φυσάει τόσο δυνατά και κλείνει την πόρτα από ένα δωμάτιο. Στις 5 που περνούσε νοσηλεία, βρήκαν τη γιαγιά από εκείνο το δωμάτιο πεθαμένη, αλλά αυτό που σχολίαζαν όλοι είναι ότι είχε ώρα που είχε πεθάνει και στο πρόσωπό της είχε σχηματιστεί φόβος. Λες και κάτι μπήκε στο δωμάτιό της. Κάτσε. Μήπως τρόμαξε από την πόρτα που έκλεισε. Αλλά λες να πήγε η γιαγιά από καρδιά. Από καρδιά θα πήγε. Εγώ είμαι αυτή η γιαγιά. Εν τω μεταξύ, δεν θα μπορούσα να δουλεύω βράδυ. Έτσι και είτε να είμαι φύλακα σαν τον αδερφό μου, είτε να είμαι νοσηλεύτρια, είτε να δουλεύω σε κάποια κλινική. Νομίζω ψυχολογικά δεν μπορούσα να το σηκώσω. Ακόμα και να μην συνέβαινε τίποτα, εγώ θα ήμουν μονίμως στο mood ότι παίζω σε κάποιο thriller. Ειδικά να είσαι με παππούδες και να σου πεθάνει κανένας. Λοιπόν, Λίλη μου, αυτό που θα πω δεν έχει συμβεί σε μένα, αλλά έχει συμβεί στη μαμά μου. Λοιπόν, που λέει η μητέρα μου, για 6 χρόνια δούλευε σε ένα σπίτι και φρόντιζε μια ηλικιωμένη. Άντε πάλι. Πριν κάτι μήνες έγινε κάτι πολύ creepy. Καθώς έβλεπαν τηλεόραση η μητέρα μου μαζί με τη γιαγιά, ξαφνικά εκείνη, η γιαγιά, είπε στη μητέρα μου πως βλέπει τον άντρα της στην πόρτα. Κοιτούσε επίμονα στην πόρτα, αλλά η μητέρα μου δεν την πίστευε γιατί νόμιζε ότι έλεγε βλακίες για να την πειράξει, αλλά η γιαγιά επέμενε να της λέει: «Μα είναι εκεί, τον βλέπω να περνάει από εδώ μπροστά». Και μετά από 2 μέρες έφυγε από τη ζωή η γιαγιά. Μου τα έλεγε η μαμά μου και είχα να τριχιάσει ολόκληρη. Ρε παιδιά, ισχύει αυτό που λένε ότι όταν έρχεται η ώρα σου αρχίζει και βλέπεις νεκρούς. Η προγιαγιά μου, η μαμά του παππού μου, όταν ήταν στο κρεβάτι, έτοιμη, άρχισε να μιλάει σε διάφορους που δεν υπήρχαν εκεί. Μήπως είναι παραισθήσεις. Δεν είναι πολύ creepy. Δηλαδή εκείνη τη στιγμή τι γίνεται, έρχονται για λίγο οι νεκροί από την άλλη μεριά, σε αυτή τη μεριά, ή αυτός που είναι σε αυτή τη μεριά πάει για λίγο στην άλλη μεριά. Τι γίνεται. Δηλαδή, με αυτή τη λογική, η άλλη μεριά είναι σε αυτόν τον κόσμο, σε αυτό το δωμάτιο, απλά σε ένα παράλληλο σύμπαν. Δεν υπάρχει χώρος για αυτό που είναι. Και γιατί τον βλέπει, ας πούμε, στην πόρτα. Γιατί η σύνδεση είναι λίγο τηλεπαθητική, ρε παιδί μου. Όχι λίγο. Είναι μόνο τηλεπαθητική. Οπότε δεν έχει να κάνει με το που είσαι. Μπορεί να είσαι σε άλλο γαλαξία. Και πώς γίνεται να τον βλέπει με το σώμα του, αφού υποτίθεται ότι όταν πεθαίνεις δεν παίρνεις και το σώμα μαζί σου. Όχι απαραίτητα, αλλά ρε παιδί μου, η ανάμνηση δική της προς αυτόν τον άνθρωπο είναι έτσι όπως εκείνη σκέφτεται. Άρα δεν τον βλέπεις στα αλήθεια. Είναι μια προβολή, μια παρέστηση. Μπορεί να είναι μια προβολή. Άρα είναι το υποσυνείδητό της και η ανάμνησή της. Δεν μπορώ να καταλάβω. Ξέρετε εσείς κάτι καλύτερο πάνω σε αυτό το θέμα. Γράψτε μου από κάτω να με φωτίσετε. Το άλλο στο είχα πει, το άλλο το σκηνικό, που μπήκε μια γυναίκα μέσα στο σπίτι της και το βρήκε παραβιασμένο το σπίτι. Ουσιαστικά κάπως έτσι κατάλαβε ότι είχε παραβιαστεί. Βρήκε στις κάμερες ότι κάποιος μπήκε μέσα στο σπίτι. Φώναξε αστυνομία. Η αστυνομία ήρθε να δει ότι όλα είναι κομπλέ κτλ.
Μετά που παρατήρησε κι άλλο το βίντεο ξανά, είδε ότι στο βίντεο δεν φαίνεται αυτός που είχε μπει μέσα στο σπίτι ότι έφυγε. Δηλαδή είχε μπει μόνο μέσα στο σπίτι. Αυτή είχε κοιμηθεί ήδη ένα βράδυ. Γιατί είχε μπει η αστυνομία, είχε ψάξει το σπίτι και. Είχε μπει, δεν έψαξε το σπίτι, απλά είδε ότι η γυναίκα είναι καλά, καταλαβες, και έφυγε. Ναι. Μετά ξαναείδε το βίντεο αφού έφυγε η αστυνομία και παρατηρεί ότι ο άλλος, ο δράστης, αυτός που μπήκε, ήταν με μια μάσκα περίεργος και κάτι κράταγε τέλος πάντων. Δεν είχε φύγει από το σπίτι. Και το αντιλήφθηκε, ξέρω εγώ, και έφυγε και ξαναφώναξε στην αστυνομία και. Και τον βρήκανε. Νομίζω τον βρήκανε, κάτι τέτοιο. Δεν θυμάμαι πώς τελείωσε αυτό. Δεν ενόχλησε πάντως αυτός. Όχι, περίμενε όμως να έρθει κάποια στιγμή και αυτός νομίζω ήταν κάτω από το κρεβάτι της, κάτι τέτοιο. Ήταν κάτω από το κρεβάτι της. Είδατε, εμείς έχουμε το κρεβάτι στο πάτωμα, δεν θα συμβεί ποτέ αυτό. Όταν ήμουνα μικράκι. Μικράκι λέει. Όταν ήμουνα μικράκι, περνούσα μεγάλο μέρος της ημέρας στο μαγαζί της κολλητής της γιαγιάς μου. Καθώς αυτές έπιναν τον καφέ τους και μιλούσαν, εγώ επειδή βαριόμουν, συνήθιζα να παίζω μόνη μου πίσω από το μαγαζί όπου υπήρχε μια πολύ παρατημένη αυλίτσα σε μια εκκλησία. Εγώ θυμάμαι πολύ καλά ότι συχνά έβλεπα σε ένα παράθυρο υπογείου έναν άντρα να με κοιτάζει. Θυμάμαι το παράθυρο φωτεινό και αυτόν ακριβώς δίπλα, πράγμα που δεν έστεκε εκτός αν αυτός ήταν 3 μέτρα, ξέρω εγώ, μιας και το παράθυρο ήταν στο υπόγειο. Εγώ ήμουν σίγουρη ότι τον έβλεπα και μια μέρα είπα στη γιαγιά μου που ήρθε από πίσω για να με πάρει, η γιαγιά περίμενε να χαιρετήσω τον παππούλη. Η γιαγιά μου απόρρισε και νόμιζε πως εννοώ τις εικόνες που είχε έξω από την εκκλησία, ξέρω εγώ, οπότε δεν έδωσε σημασία. Αυτό το ξαναέκανα κι άλλη φορά και η γιαγιά μου κατάλαβε ότι κοιτούσα προς το υπόγειο, οπότε ξεκίνησε να απορρεί στα αλήθεια. Καθώς εγώ μιλούσα συνέχεια στη γιαγιά μου για αυτόν τον άντρα που έβλεπα και τη ρωτούσα πώς γίνεται να μένει εκεί κάτω, είπε να με τεστάρει μαζί με τη φίλη της. Ενώ πιο πριν με ρωτούσε για την εμφάνισή του κτλ., δεν μου μίλησε ξανά για αυτόν για να δει αν εγώ το έχω ξεχάσει. Όντως δεν ξαναμίλησα ούτε κι εγώ για αυτόν. Μία μέρα ήρθε να με πάρει από πίσω με την φίλη της, καταλαβαίνω ότι απλά παίζω και δεν λέω τίποτα για τον άντρα. Μέχρι που γυρνάω φεύγοντας και της λέω: εδώ και μέρες ο κύριος μάλλον μετακόμισε, μιας και το φως δεν ξαναάναψε στο παράθυρο. Η γιαγιά μου έκανε τον σταυρό της και από τότε πίστευε ότι είχα δει τον Άγιο της Εκκλησίας. Ξέρεις πόσο τα πιστεύουν αυτά οι μεγάλοι. Έχεις ακούσει ότι πάρα πολλά μικρά παιδάκια έχουν φανταστικούς φίλους. Εγώ δεν είχα. Αλλά. Εγώ είχα. Είχες. Τι φανταστικό φίλο είχες? Είχα κάτι ρομποτάκια, κάτι τέτοια. Είχες ρομποτάκι, φανταστικό φίλο. Το έβλεπες? Ναι, και πέταγε δίπλα μου και τέτοια. Αλήθεια. Δεν χρειάζεται να το βάλεις απαραίτητα αυτό. Θα το βάλω. Ναι, ήταν δικό μου δημιούργημα όμως, το ήξερα. Τον Buzz Lightyear είχες? Όχι, αλλά ήταν ένα έτσι σαν ρομποτάκι, ξέρω εγώ, το οποίο ήταν μπλε, ας πούμε, ξέρω εγώ. Το είχα φτιάξει εγώ, ρε παιδί μου. Και ήταν τόσο. Δηλαδή, μπορεί να πήγαινα τουαλέτα και το έκανα να πηδάει από το ένα σημείο στο άλλο και τέτοια. Κατάλαβες. Μου άρεσε να το βλέπω να πετάει, ας πούμε. Και όταν πήγαινα με ταξίδι, με το αμάξι. Δεν χρειάζεται να το βάλεις αυτό. Φυσικά και θα το βάλω. Content. Σταμάτα, ρε, τώρα. Που λες, όταν πήγαινα βόλτα με το αμάξι ή ταξίδια κτλ., επειδή βαριόμουν πάρα πολύ στα ταξίδια, το έβγαζα και το έβλεπα. Που πέταγε και μας ακολουθούσε, ξέρω. Έκανε έτσι. Κατάλαβες. Πολύ ενδιαφέρον αυτό που μου λες τώρα. Πάρα πολύ ενδιαφέρον, να το έχω υπόψη μου. Εγώ το ξεκίνησα όλο αυτό για να κάνουμε συζήτηση ότι κάποια παιδιά έχουν φανταστικούς φίλους. Τι εννοεί, δηλαδή όταν λες το έβγαζες έξω, όταν βαριώσουν, πώς το έβγαζες? Όποτε βαριόμουν, απλά να, το κοίταζα εκεί και έλεγα: α, ωραία, εκεί είναι, για να το κάνω να πηδήξει από εκεί. Και πέταγε ένα σκηνή και έκανε. Και έφτανα εκεί, ξέρω εγώ, κατάλαβες τι λέω. Και μετά από εκεί πήδαγε εδώ. Κατάλαβες. Σας μιλάει το ρομποτάκι. Την προηγούμενη Παρασκευή ήμουν στο σπίτι της γιαγιάς μου. Εκεί έμενε όταν ακόμα ζούσε και ο παππούς μου, ο οποίος πέθανε πριν γεννηθώ. Όταν έβγαζα φωτογραφίες με την επαγγελματική κάμερα του κινητού μου, που δεν μπορεί να γυρίσει τη selfie, ένιωσα μια παρουσία μέσα στο δωμάτιο, αλλά το αγνόησα. Κάποια στιγμή όμως σε μια φωτογραφία ήταν σαν ένα μαύρο πράγμα να είχε μπει μπροστά στην κάμερα και δεν φαινόταν σχεδόν τίποτα. Σκέφτηκα ότι μπορεί να μην πήρα την κατάλληλη θέση και δεν με έβλεπε καλά η κάμερα. Μετά έβγαλα μια νορμάλη φωτογραφία και μετά από αυτήν πάλι το ίδιο συνέβη. Τρόμαξα λίγο και τις διέγραψα και από τη συλλογή και από τα απορρίμματα. Κάποια κινητά έχουν την επιλογή να τη διαγράψει και να πάει τέλος πάντων. Όταν ξαναείδα το κινητό μου, παρατήρησα ότι στη συλλογή μου υπήρχαν και πάλι αυτές οι δύο φωτογραφίες και δεν μπορούσα να τις διαγράψω. Έκλεισα το κινητό μου, το απενεργοποίησα και την επόμενη μέρα η γιαγιά μου είπε ότι είδε στον ήρωα της τον παππού. Οπότε ήρθε ο παππούς, μπήκε μπροστά στην κάμερα. Γιατί να μπει μπροστά στην κάμερα όμως? Δέχουτο. Λοιπόν, έχω δει ένα βίντεο στο YouTube που είναι μια YouTuber, η Glam & Gore, πολύ θα την ξέρετε, και το Halloween πηγαίνει και κοιμάται σε στοιχειωμένα μέρη για να δει αν θα πάρει κάποιο σημάδι. Και είναι σε ένα βίντεο και κάνει το outro, μια καλή ώρα όπως θα κάνω εγώ σε λίγο, και έτσι όπως μιλάει, ξαφνικά θολώνει όλη η εικόνα σαν να πήγε κάποιος και να έκανε μπροστά στην κάμερα αυτό το.
Κατάλαβες. Ναι, το θυμάμαι, μου το έχεις δείξει Και βασικά. γίνεται σαν να έριξε κάποιο χνότο και θολώνει όλο. Και σιγά σιγά αρχίζει και ξαναξεθολώνει. Και στην κάμερα δεν είναι, είναι μόνο αυτή και ένα φύλλος σε όλο το δωμάτιο και δεν υπάρχει τίποτα άλλο. Και δεν είναι μοντάζ, φαίνεται ότι δεν είναι μοντάζ. Έχουν την τάση στα πνεύματα. Δεν ξέρω αν το κάνουν για να σε τρομάξουν. Τελικά το πιστεύεις ότι τώρα εσείς μιλάς για κάποιους που έχουν την τάση στα πνεύματα. Εσύ το πιστεύεις δηλαδή τώρα που λες? Δεν ξέρω. Αν υπάρχουν τα φαντάσματα, έχουν την τάση να θέλουν να σε τρομάξουν ή να θέλουν να σου δείξουν την παρουσία τους στον χώρο με τους πιο ηλίθιους τρόπους. Να σου πω κάτι. Εγώ δεν άκουσα ποτέ άνθρωπο να πεθαίνει από πνεύμα. Οπότε δεν με τρομάζει και ιδιαίτερα, να σου πω την αλήθεια. Εντάξει, όσο να είναι, εγώ όταν μένω μόνο μου το βράδυ στο σπίτι, καμιά φορά μπορεί να λείπεις. Παρέα θέλουν. Εγώ δεν τη θέλω αυτή την παρέα. Θέλουν. Δεν τη θέλω. Άμα ήθελα παρέα, θα είχα φυσιολογικούς φίλους ανθρώπους. Με πνεύματα θα πήγαινα. Αυτές ήταν οι ιστορίες. Δυσκολεύτηκα πάρα πολύ να βρω ιστορίες που να με ανατριχιάσουν, που να με τσουτσουριάσουν. Αν έκανα ποτέ βίντεο με bloopers από τις τρομακτικές ιστορίες, ίσως ήταν το καλύτερο μου βίντεο. Κάποιες παιδιά μου στέλνουν μικρά παιδάκια ιστορίες που είναι. Πες μας μία. Τι να σου πω τώρα. Εμένα μια ιστορία που μου έχει μείνει στο μυαλό είναι μια κοπέλα που μου έλεγε ότι ξερνάει πασχαλίτσες. Λοιπόν, αν σας αρέσει αυτή η σειρά και πιστεύετε ότι έχετε να μου δώσετε content, έχετε βιώσει κάτι το οποίο σας έχει συγκλονίσει και είναι κάτι που δεν έχει χιλιοακουστεί σε προηγούμενα parts, μπορείτε να έρθετε να με βρείτε στο Instagram, να μου στείλετε την ιστορία σας και να συμπεριληφθεί από Σεπτέμβρη που θα ξεκινήσει η δεύτερη σεζόν αυτής της σειράς. Αυτά από εμάς για σήμερα. Να περνάτε υπέροχα, να κάνετε πάρα πολλές βουτιές και εμείς θα τα πούμε ξανά όταν θα ανεβάσουμε βίντεο. Bye!